I know I suck on pan you like them going think we sexy. Them going think we sexy. Είμαστε εδώ μαζί με τον καλεσμένο μας, Κωνσταντίνος Κουσαπής. Καλώς τον Κωνσταντίνο μας. Γεια σας, χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Καλώς όρισες και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ, γιατί μ' αρέσει έτσι να μοιράζουμε εμπειρίες με ανθρώπους που έχουν βιώσει πολύ ωραία πράγματα. Ίσως γιατί θέλαμε και εμείς να βιώσουμε τέτοιες παρόμοιες εμπειρίες, αλλά ποτέ δεν το τολμήσαμε. Νομίζω ότι όλοι θέλουν να βιώσουν κάτι παρόμοιο και αυτό. όλοι κολλούν εκεί που ακριβώς στο σημείο που είπες, στο να το τολμήσουν. Ακριβώς αυτό. Και θα αρχίσουμε να βλέπουμε συνάμα και ένα βίντεο που μας έχεις ετοιμάσει από όλη αυτή τη διαδρομή σου και την περιπέτεια και να πούμε, Κωνσταντίνος μας είναι ταξιδιώτης, έτσι? Ναι. Ο ταξιδιώτης, ο μοναχικός ταξιδιώτης, να το πω έτσι. Προς το παρόν, ναι. Πότε ξεκίνησες, να το πάρουμε από την αρχή, πότε ξεκίνησες, Κωνσταντίνε μου, και τι ακριβώς έκανες, πόσους μήνες έλειπες, που ήσουνα, περιέγραψέ μας. Το ταξίδι το σκεφτόμουν πολύ πιο πριν ξεκινήσει. Έθελε μια καλή προετοιμασία και στα οικονομικά να μαζευτούν κάποια λεφτά και σε διάφορα άλλα πράγματα. Αλλά έφυγα από την Κύπρο στις 4 Απριλίου του 2016. Και επέστρεψες Στις 21 Ιανουαρίου του 2019. Σύνολο 33 μήνες. 33 μήνες, Κωνσταντίνε μου, ένα λεπτό, γιατί σε διακόπτω, γιατί θέλω να μάθω. 33 ολόκληρους μήνες ήσουνα μακριά από την Κύπρο. Ναι, είχα πάρει... Μακριά από οικογένεια, φίλοι κτλ. Είχα έρθει για μία εβδομάδα για το γάμο της αδελφής μου. Πάλι αλλά καλά. αν δεν ήταν ο γάμος, θα έρχομαι, η αλήθεια είναι. Πάλι καλά που υπήρχε ένας γάμος, να έρθει να σε δει και η μαμά σου, της οποίας θέλω να στείλω την αγάπη μου και τα φιλιά, γιατί την έχω γνωρίσει, τυχαία. Εντάξει, είναι μια απόφαση μεγάλη να τα πιάσεις όλα. Βασικά, ό,τι είχα και ό,τι δεν είχα ήταν πάνω στη μοτοσυκλέτα μου. Δεν είναι απλά διακοπές ή έναν απλό ταξίδι, είναι ένα lifestyle. Γίνεται ένα lifestyle, μια νομαδική ζωή και ό,τι έχεις ακριβώς κουβαλαστώ μαζί σου. Μια σκηνή, έναν υπνόσακο. Πάνω στη μοτοσυκλέτα σου ακριβώς, με την οποία γύρισες πάρα πολλές χώρες. 48 χώρες σύνολο της Ευρώπης. Ναι. Με την μοτοσυκλέτα. Ναι. Και κρατούσε το χάρτη και πήγαινες, ας πούμε. Και χάρτες και GPS. Εντάξει, με την τεχνολογία που έχουμε σήμερα μπορείς να βρεις ίντερνετ σχεδόν παντού. Κωνσταντίνε μου, ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετώπισες στο ταξίδι σου αυτό? Δυσκολίες δεν υπάρχουν. Εξαρτάται τι είσαι προετοιμασμένος να κάνεις. Αν κάποιος έχει το budget να το κάνει με πιο normal τρόπο. Σε διακόπτω, γιατί βλέπουμε πραγματικά υπέροχα πλάνα από την περιπέτειά σου, από τους σταθμούς σου, από τις χώρες που έχεις πάει. Μα τι ωραία πλάνα, τι ωραίο βίντεο. Επέλεξα πλάνα που δείχνουν κόσμο που εγνώρισα. Κάποια πλάνα που δείχνουν δρόμο, εννοείται ότι είχε πάρα πολύ δρόμο. Εννοείται πάρα πολύ δρόμο πάνω σε μια μηχανή. Σχεδόν κάλυψα 95.000 χιλιόμετρα μέσα σε 3 χρόνια σε 48 χώρες. Πλάνα από τις κατασκηνώσεις μου. Πάρα πολύ ωραία. Οι δυσκολίες όμως, ξαναεπιστρέφω σε αυτό, διότι δυσκολίες πολλές είναι καιρικές συνθήκες. Ναι. Όπως είπα, εξαρτάται τι είσαι προετοιμασμένος να αντιμετωπίσεις. Αν κάποιος έχει τον budget να το κάνει τούτο το πράγμα με πιο normal τρόπο. Ναι, ας πούμε να πηγαίνεις σε ξενοδοχεία για τέτοια. Δηλαδή από hostel σε hostel. Τα ξενοδοχεία είναι ακριβά. Συνήθως οι ταξιδιώτες που ταξιδεύουν για καιρό είναι από hostel σε hostel, που τα hostel έχουν μια διαμονή των 8-9 ευρώ το βράδυ. Ναι, απλά κοιμάσαι σε κοιτώνα με 4 άλλα άτομα, ας πούμε, ή 8 άλλα άτομα. Αυτό δεν ήταν δύσκολο για σένα? Όχι. Ήταν μια αλλαγή, γιατί όσον ταξίδευα και έμενα σε σκηνή, λόγω budget πρέπει να κατασκηνώνω ελεύθερα. Πάρα πολύ μετρημένες στο ένα μου χέρι οι φορές που επλήρωσα για να στήσω σκηνή σε οργανωμένο κατασκηνωτικό χώρο. Ένα λεπτό, δηλαδή πήγαινες, έβρισκες έναν τόπο, έστεινες τη σκηνή σου, εκεί δεν φοβόσουν να έρθει κάποιος ή ξέρω εγώ κάτι, ένα ζώο μεγάλο, κάτι να... Υπήρξε μια
Α, υπήρξε. Μια περίπτωση περίεργη που είχαμε στήσει με μια κοπέλα, ταξίδευκα με μια κοπέλα και είχαμε στήσει τη σκηνή σε ένα δασάκι στη Σλοβακία. Το οποίο δασάκι ήταν. Είχε αρκούδες. Εμείς δεν το ξέραμε. Τελικά ανακαλύψαμε απλά το. πράγματα, αρκούδες. Όχι, εντάξει, δεν είδαμε τις αρκούδες. Ακούαμε τις. Μάλιστα. Και μόλις αντιληφθήκαμε ότι ίσως δεν είναι πολύ καλός ο τόπος μας, Ναι. έπρεπε να τα μαζέψουμε και να φύγουμε. Και ήταν νομίζω η πρώτη φορά που τις τρεις που έπρεπε να ξυστήσω τη σκηνή μου. Δηλαδή για να μεταφερθώ αλλού. Μα Κωνσταντίνε μου, αλίμονο, εντάξει, να μείνεις τώρα εντάξει, να κοιμόμαστε. Και ρισκάρεις. δεν μιλάμε για αρκουδάκια όπως έδειξαμε πριν, τα πλεκτά τα αρκουδάκια, μιλάμε για αρκούδες. Δεν ξέρω, σκέφτομαι τη φάση συνέχεια τη συγκεκριμένη και σκέφτομαι ότι ίσως αν δεν ήταν η Κωνσταντίνα μαζί μου, γιατί άμα βοηθεί ο ένας, και ειδικά ήρθε η κοπέλα να ταξιδέψει μαζί μου λίγες μέρες. Το μεταφέρει αυτό. Ναι, μεταφέρει σου και το δουν και νιώθεις και λίγο το βάρος της ευθύνης. Σωστό. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι δεν ήταν μαζί μου, εγώ μπορεί να το ρίσκαρα και να μην ίσκα. Όχι βρε Κωνσταντίνε μου, λίγο αυτό πρέπει να το... είμαι λίγο έτσι... Είσαι ρηψοκίνδυνος. Βέβαια αν δεν ήσουν δεν θα έκανες αυτό που έκανες. Τα λέμε και αυτά. Δεν υπάρχουν επικίνδυνες χώρες, που θέλω να το πω τούτο. Δηλαδή οι κίνδυνοι που να έβρεις σε κάποια χώρα είναι ήδη με τους κίνδυνους που να βρεις μέσα στη γειτονιά σου ή στην πιο κοντινή σου πόλη. Στη Λευκό, το ίδιο πράγμα είναι. Όπου και να είσαι. Να βρεις και να φάεις, να βρεις και να πιείς. Εγώ έτρωα από το... σταμάτω σε σούπερ μάρκετ και αγόραζα κανονικά φαγητά, εντάξει, τα οποία έψηνα, είχα μαζί μου καζάκι. Σε πόλεις κανονικές πήγες, ναι. Έχεις καζάκι κανονικά, ναι, εσύ. καζάκι, κατσαρολικά, γιατί έπρεπε να μειώσω και τα έξοδα του φαγητού μου. Δεν μπορούσα να τρώω έξω κάθε μέρα. Πολλά σπάνια έτρωα έξω. Το φαγητό μου ήταν... εκεί στις σκηνές, ναι. αυτά. Το φαγητό μου ήταν σε πλήστο μακαρόνια με κάποια σάλτσα ντομάτας ή λουκάνικα που βρίσκεις σε πολλές σπουδούντες χώρες, έχουν καταπληκτικά λουκάνικα. Όντως. Ναι, βρίσκεις το πιο εύκολο πράγμα να βρεις φαγητό. Πριν να ξεκινήσω, ερωτούσα με ο κόσμος, μα δεν μπορεί να τρώεις, μα πού είναι να μην ίσκεις. Έκαναν ταξίδια στην έρημο που να μην. Ναι, ακριβώς, αλλά προφανώς τούτες ήταν οι έννοιες του κόσμου. Τι είναι να τρώει. Ναι, βέβαια, εντάξει. Τι είναι αυτό που θα σου μείνει πραγματικά αξέχαστο, Κωνσταντίνε μου? Έτσι, μια εμπειρία πολύ έντονη που έχεις βιώσει. Υπήρχαν πάρα πολλές εμπειρίες, πάρα πολύ έντονες. Γιατί σκεφτείτε ότι είναι 3 χρόνια. Χίλιες και μέρες στο δρόμο, εννοείται ότι δεν είναι όλες οι μέρες καλές, ούτε όλες οι μέρες κακές. Ενώ πως εσύ τα τελευταία 3 χρόνια όλες οι μέρες ήταν happy, εννοείται πως. Ακριβώς, Κωνσταντίνε μου. Εκείνο που να μου μείνει είναι ο κόσμος που εγνώρισα. Είδα πάρα πολλά, και τοπία, και κάστρα, και θάλασσες, και ποταμούς, αλλά σαν τον κόσμο που γνώρισα, νομίζω ενέχει... Γνώρισες ως επιτοπλίστων έτσι κόσμο καλό? Ναι, ναι. Στους χιλιάδες που γνώρισα, χωρίς υπερβολή χιλιάδες, γιατί άμα είμαι χίλιες μέρες στον δρόμο και γνωρίζεις 5-6 άτομα την ημέρα που στάσεις σε στάση, είναι πολλές οι χιλιάδες. Μόνο 3 άτομα δεν μου εφερθήκα σωστά. Αλήθεια, από όλες αυτές τις χιλιάδες μόνο 3. Ναι, ούτε το 0% δεν είναι τούτο που σου λέω. Οι υπόλοιποι ήταν νορμάλ κόσμος. Όταν λέμε, Κωνσταντίνε μου, δεν σου φέρθηκαν σωστά, τι ακριβώς εννοείς? Ένας μηχανικός με ένα πρόβλημα που είχα στη μηχανή μου είπε ότι την έφτιαξε τη μηχανή, τελικά δεν την είχε φτιάξει. Εγώ πλήρωσα τον και είχα του δώσει και πολλά λεφτά για το πρόβλημα που είχε. Τελικά κατάφερε πια τα λεφτά μου πίσω, γιατί... Ποια χώρα ήταν αυτό? Αυτό συνέβη και στη Λιθουανία, αλλά καμία σχέση δεν έχει. Δεν σημαίνει ότι οι Λιθουανοί... Όχι, βρε. Εννοείται. Ναι. Δεν απλά ήταν ο άνθρωπος... Σε όλες τις χώρες, ναι, ήταν ο άνθρωπος, σε όλες τις χώρες και στη χώρα μας έτσι. Την ίδια ημέρα γνώρισα κάποιους Λιθουανούς, τους οποίους τους είπα τι είχε γίνει και τον πήραν τηλέφωνο και την επόμενη μέρα είχα τα λεφτά μου πίσω. Αλήθεια? Α, το γνώριζαν, ήτανε... Δεν το γνώριζα. Εντάξει, απειλήσαν τον λίγο από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω αν δεν που έλανουν. Δεν που έλανουν από το τηλέφωνο. Την επόμενη μέρα. Δεν καταλαβαίνεις εσύ τα λεφτά σου, έπιασες, εντάξει πίσω. Ήταν λίγο θυμωμένος κοινός που τον έπιαν τηλέφωνο. Η αλήθεια είναι.
Έτσι τύπου πράγματα. Η σωματική μου ακεραιότητα δεν κινδύνεψε ποτέ που κανέναν να έρθει κάποιος με οποιοδήποτε όπλο να μου πει τα λεφτά σου. Έτυχε να μου κλέψουν ένα βέβαια λάπτοπ. και στην Ευρώπη, έτσι. Στην Ευρώπη. Ναι. Στην Ευρώπη ήσουνα. Ναι, μόνο στην Ευρώπη. Μόνο στην Ευρώπη, ναι. Ένα λάπτοπ. Ναι. Αυτό το λάπτοπ ήταν η απώλεια όλου του ταξιδιού. Έτυχε να το έχω σε ένα hostel που έφτασα στην Πράγα. Που ξαναπήγα πίσω ήταν τζάμπ. Ναι. Σιγά να μην σου το αφήσουν, δεν θα το έβρισκες. Εντάξει, έκανα και εγώ λάθος. Αυτά συμβαίνουν και εδώ, συμβαίνουν παντού. Ναι, εντάξει. Δεν είναι τίποτα. Όπως έχουμε αναφέρει στην αρχή, πολλοί ήθελαν να το κάνουν αυτό το πράγμα, αλλά δεν το κάνουν. Δεν τολμούν μάλλον να το κάνουν. Έτσι. Δεν σου κρύβω ότι μπορεί και εγώ να είμαι μία από αυτούς. Γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα ταξίδια, θέλω να γνωρίζω κόσμο, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Ενθουσιάζει με. Εσύ πώς το αποφάσισες? Ήσουν ένα παιδί τέλος πάντων που ήθελες. Εγώ με το που γύρισα από τις σπουδές μου, το πρόβλημα ήταν ήρθε σταδιακά. Πάντα μου άρεσε. Τελείως τις σπουδές σου και μετά. Ναι, πάντα μου άρεσε όμως να ταξιδεύω. Με το που τελείωσα από τις σπουδές μου. Τι τελείωσες, Κωνσταντίνε μου? Πληροφορική και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μάλιστα, μπράβο. Είχα πιάσει δουλειά σε κάποιες διαφημιστικές εταιρείες και ξέρω εγώ, μετά ήρθε η κρίση. Έμεινα χωρίς δουλειά. Εν τω μεταξύ ήθελα να πάω να κάνω ένα μάστερ και εμάζευκα λεφτά και στο τέλος είπα, μα γιατί να πάω να κάνω ένα μάστερ αφού μαζεύω λεφτά, γιατί δεν μπορεί ένα ταξίδι. Ύστερα ήρθε η ιδέα να το κάνω με τη μοτοσυκλέτα. Ύστερα με τα προβλήματα που έχουμε με την Κύπρο, με το πλοίο που δεν υπάρχει γραμμή να μας συνδέει με την Ελλάδα, αντιλήφθηκα ότι είναι πολλά ακριβό να πηγαίνεις και να έρχεσαι συνέχεια κάθε καλοκαίρι. Λέω, οκ, να βγω μια φορά έξω και ως που πάω. Να μην μπαίνω και να βγαίνω. Να σου πω, η αντίδραση της μαμάς σου, της οικογένειας σου, μόλις είπες αυτό το πράγμα, πες μου, δηλαδή δεν. Πού πάει το παιδί μου, για πόσο καιρό θα λείπεις, άμα η μάνα μου με πιστεύει σίγουρα. Ναι. Με πίστευε γιατί εγώ δεν ασχολούμαι ούτε με μοτοσυκλετισμό παλιά. Εγώ άρασα τη μηχανή για να κάνω το ταξίδι. Αλήθεια. Ναι. Είναι πρωτόγνωρα για σένα δηλαδή ήταν. Εντάξει, η μηχανή γίνηκε πολλά γλυωρά, ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ τον εαυτό μου χωρίς μηχανή. Βέβαια, άμα πέρασες και 33 ολόκληρους μήνες μόνο παρέα μηχανή. Αυτό είχε γίνει 4 χρόνια πριν όμως. Πριν ξεκινήσω, δηλαδή σκέφτομαι το εγώ το ταξίδι. Εννοείται ότι ήταν καθημερινότητα στο σπίτι. Μετά από ένα σημείο, εγώ δεν σκεφτόμουν κάτι άλλο, ήμουν πολλά προσιλωμένος στο ταξίδι. Και έτσι είχαν και χρόνο οι δικοί μου να το συνειδητοποιήσουν ότι τούτος όντως φεύγει. Πήγαινε αγόρασε μηχανή και βάζει συνέχεια για χώρες. Δεν έχουν καταλάβει βεβαίως, δεν είχαν καταλάβει εξ αρχής για πόσο καιρό θα έλειπες. Εγώ είπα τους 2 χρόνια στην αρχή, μετά εμένα άρεσε μου, έκατσα 3 χρόνια. Σε ποια χώρα, Κωνσταντίνο μου, ένιωσες έτσι σαν στο σπίτι σου? Στις βαλκανικές χώρες. Δεν μπορώ να σου πω συγκεκριμένα σε κάποια, αλλά οι βαλκανικές χώρες έχουν μια πολλά ιδιαίτερη χαλαρότητα και ο κόσμος έχει χρόνο, βιάζεται. Και η κουζίνα τους είναι πολλά κοντινή στην δική μας, δηλαδή Βοσνία, Ερζεγοβίνη, Αλβανία, είναι ωραία χώρα, άρεσε μου πάρα πολλά και ο κόσμος της. Είναι πολύ κοντά σε εμάς όντως. Ναι, που γνωρίσει και εγώ από εκεί μια κοπέλα από την Αλβανία και όντως είναι πολύ κοντά σε εμάς. Χαλαρός ο κόσμος. Πάρα πολύ. Μια πόλη που μου άρεσε πάρα πολλά, ας πούμε, είναι το Σαράγεβο. Εγώ θα έμεινε και Σαράγεβο, άνετα. Θα μπορούσες να μείνεις σε ένα μόνο μέρος? Να πεις εδώ δύσκολο. Μένω, τέρμα τα ταξίδια, δεν κάνω τίποτα άλλο. Δύσκολο. Εννοείται. Δύσκολο. Εξαρτάται. Δεν ξέρω πού πολλά πράγματα εξαρτάται. Λίγο, και τώρα που είμαι πίσω νιώθω λίγο περιορισμένος. Για τον λόγο ότι είναι δύσκολο να ταξιδέψεις με το όχημα σου που την Κύπρο. Λόγω επειδή είμαστε νησί. Υπήρξαν στιγμές που είπες δεν αντέχω άλλο, θα τα παρατήσω, φτάνει? Υπήρξαν στιγμές που υπήρχε πάρα πολύ και σωματική κούραση και ψυχολογική. Αλλά ποτέ δεν είπα να πάω πίσω ή παρά τότε. Μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό σου, ειδικά όταν ταξιδεύεις solo. Γιατί δεν έχεις κανέναν να τσακωθείς.
Τσακώνεσαι. Αυτό είναι πολύ τον καλό που είπες. Ναι. Με τον εαυτό σου. Τσακώνεσαι με τον εαυτό σου. Άρα τα βρίσκεις με τον εαυτό σου, όντως. Ναι. Εντάξει, εγώ έμαθα πάρα πολλά πράγματα για μένα. Έμαθα ότι, ας πούμε, άμα μπινώ, δεν λαμβάνω σωστές αποφάσεις. Οπότε Ένα είχα πράγμα και πρόβλημα να αυτό που κάθομαι συμβαίνει και και τρώω. εμένα αυτό το πράγμα. Συμβαίνει και εμένα, από την αλήθεια. Τέτοια πείνα βεβαίως. Δεν φαντάζομαι. Εντάξει, έτρωα, Βιώσεις είναι ότι- περισσότερο από την πείνα. Ναι, έτρωγες βεβαίως. Είχα αλλά είναι μειώσει λίγο πιο και τις δύσκολο. ποσότητες και τις φορές που έτρωα κάθε μέρα. Γιατί δεν μπορείς συνέχεια να τρώεις αν οδηγάς, νηστάζεις Σωστό. μετά. Σωστό. Κωνσταντίνε μου, ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήρθες εδώ, που μοιράστηκες έτσι τις Εγώ εμπειρίες ευχαριστώ, σου. εγώ Θέλω ευχαριστώ. να μας πεις ποιο είναι το πλάνο σου έτσι για να κλείσουμε. Τι ακολουθεί τώρα, ακολουθεί Λοιπόν. καινούργιο ταξίδι. Θα ακολουθήσει κάποιον ταξίδι, χωρίς να θέλω να δεσμευτώ, γιατί ξέρεις, έχω πολλά στο νου μου. Το ταξίδι που θα ακολουθήσει θα είναι πιο περιπετειώδες, ίσως πιο μεγάλο, Ναι. Σε άλλες χώρες εννοείται. σε άλλη ήπειρο. Σε άλλη Ήπειρο, μάλιστα. Αυτά είναι τα ωραία. Έμειναν 5 ήπειροι. Την Ευρώπη είναι τελειώσαμε. Εμείς σου ευχόμαστε να ξέρεις να πας παντού όπου επιθυμεί η ψυχούλα σου, να περάσεις ωραία όπως τα έχεις μέσα στο μυαλό σου. Και να πούμε πριν κλείσουμε ότι και για το site που έχεις, που βάζει έτσι όλα τα ναι. βίντεο του ο Κωνσταντίνος μας. Όποιος μπορεί θέλει. όποιος θέλει να παρακολουθεί. Πάρα πολύ ωραίο σαν αυτό που δείξαμε. Το site είναι και στο βίντεο που φαίνεται rightgaia.com. Υπάρχουν και... Γιατί όχι, εγώ θα σε παρακολουθώ έτσι για να βλέπω όλες αυτές τις εικόνες από τα διάφορα ταξίδια και να ονειρεύομαι ότι πήγα κι εγώ. Έτσι δεν είναι εγώ μου. Λοιπόν, Ωραία, ευχαριστώ. Κωνσταντίνε μου, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ Καλή πάρα συνέχεια πολύ. σε ό,τι και αν κάνεις. Εγώ θα σηκωθώ να πάω να καλωσορίσω τη συνάδελφο που ακολουθεί με το FZ. Ναι. Και βεβαίως εννοείται ακολουθούν ταξίδια. Μόλις επιστρέψεις θα με πάρεις τηλέφωνο. Οκ. Έτσι, θα τα ξαναπούμε.